Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα, απόψε βέβαια, θα κάνω το μούστο. Με έβαλε ο Μιχάλης σε πειρασμό διότι άλεζε αρκετά σταφύλια και πήρα και εγώ χυμό σταφυλιού για να σας δείξω τη διαδικασία να κάνετε μούστο, ώστε να κάνετε μουσταλευριά, παλουζέν όπως το λέμε στην Κύπρο. Σουσούκο, δείχνω και παλουζές πώς γίνεται, έχω στο κανάλι, αλλά το μούστο τώρα θα το βάλω. Θα πιούμε χυμό σταφυλιού, θα κάνουμε παλουζέ, μουσταλευριά, θα κάνουμε και ξύδι. Ναι. Και πάμε και ξαναπροσθέτουμε. Α, μπράβο. Βολική αλέστρα μας. Εσύ και ηλεκτρικές τώρα. Άντε, μπράβο. Άμα θέλουμε να πιάσουμε πιο πολύ μούστο, Μιχάλη, διπλό αλέθουμε τα. Ο χυμός που θα γίνει μούστος. Τον επέρασα από τρυπητόν, σουρωτήρι, αλλά μέσα στο σουρωτήρι των λεπτών έχω βάλει και τουρπάνι, μια γκουρούκλα, ώστε να καθαριστεί καλά. Αλλά όσο και να τον καθαρίσουμε, θέλει και αυτή τη διαδικασία που θα δείξω. Εδώ έχω 4 λίτρα χυμό σταφυλιού, καθαρισμένο όπως έχω πει. Έχω βάλει 4 κουταλιές κοφτές, χώμα, άσπρο, είναι 14 γραμμάρια. Για κάθε κιλό θέλουμε μία κουταλιά κοφτή χώμα. Θα εξηγήσω για το χώμα αυτό και 1-2 φυλάκια αρπαρόριζα, γιούλι και βασιλικό. Τούτον το χώμα το έχω φέρει από τη Λισό που έχω πάει τη Σπάφου με κάποιους φίλους. Μας επήραν σε κάποιον τόπο που είναι ειδικό το χώμα, το ασπρό χώμα. Εσύ και σε άλλα μέρη της Κύπρου. Αλλά το συγκεκριμένο. Ναι, το πήραμε από τη Λισό. Από τη Λισό πρέπει να είναι μετά σαν πούδρα. Το λιώνουμε, μετά το χτυπάμε. Το χτυπάμε, το περνούμε, μπορεί να το πάρουμε και από το πλαντεράκι μας, να γίνει σαν σκόνη. Θα βράσω το χυμό σταφυλιού, θα το βάλω στο δυνατό. Και σύν το χρόνο, φίλες μου, θα βάλω και το χώμα τούτο. Από την αρχή δηλαδή. Από την αρχή. Εγώ έτσι τον κάνω, βάλω το από την αρχή. Ώστε να καθαρίσει, να κάτσει το χώμα, Μιχάλη, από κάτω, ύστερα να το μεταγγίσουμε, να δούμε. Να τα δείξουμε. Να τα δείξουμε. Το χώμα θα το βοηθήσει να καθαρίσει και να γίνει διαβιές. Ποιος δεν βρίσκει τέτοιο χώμα. Μιχάλη μου, μπορεί να χρησιμοποιήσουν στάχτη, καθαρή, ή baking powder, στις ίδιες αναλογίες ή σόδα. Αλλά τώρα θα περιμένουμε να κοχλάσει. Ναι. Όλο αυτό να φερείτε. Βλέπεις, Μιχάλη, τούτος όλος ο αφρός εδώ. Εντάξει. Πρέπει να καθαρίσει από τον αφρόν τούτο. Ώσπου βγάζει θα τον καθαρίσουμε να φανεί ο χυμός. Να φύγει ο αφρός από πάνω. Ωραία. Πρέπει να είσαι από πάνω, σε τη φάση, Μιχάλη μου. Ότι υπάρχει κίνδυνος ο αφρός να ξεκυλήσει, να βγει έξω. Όχι, να χογλάσει και να πάει κάτω. Να αναμειχθεί τώρα. Ναι. Πρέπει έγκαιρα να αφαιρεθεί. Ναι, να χογλάσει και να μπει μέσα στο χυμό μας. Πρέπει να φύγει. Πιάσαμε δουλειά απόψε. Ναι. Χωρίς να το είχαμε προγραμματίσει. Είναι καλά να γραφτεί και τούτο. Ήβρα χυμών, να ξέρουν πως θα. Αλλά πρέπει να έχουν και το χώμα. Εγώ με χώμα, ίσως και με άλλες διαδικασίες που τα καθαρίζουν. Εμείς μάθαμε με χώμα. Δεύτερη φορά τώρα. Όχι, πολλές φορές. Είμαι από πάνω του και καθαρίζω το. Πρώτα ήταν μαύρος, είδες που ήταν έτσι σκούρο το χρώμα, τώρα ασπρίζαμε. Τύχαινε μπούχα με κασαρόλα μεγάλη, Μιχάλη, που φόρεε πολλά λίτρα. Ναι, ξέρω το. Προς το τέλος. Καθάρισε. Προς το τέλος. Αν έχει άλλο αφρό. Το λίγο είναι εντάξει. Ναι. Μπορεί να τον πάρεις και με το κουτάλι, ξα. Να το βάλω στο τέλος. Είναι παρόριζαν. Ναι. Τι άλλο. Βασιλικό. Να το βάλω έτσι να πάρει ένα σκιοβράσι και να τον ευκάλω. Είδες να καθαρό να γίνει. Ναι. Μόλις καθαρίσει θα σβήσει. Άρα τώρα θα το σβήσεις. Θα το σβήσω τώρα. Τελείωσε. Επειδή ήταν λίος, μου πήρε πολλή ώρα να βγει ο αφρός. Το είχα και στο δυνατό και έτσι τελειώσαμε. Να. Θα μείνει να κρυώσει και θα συνεχίσουμε αύριο. Όταν επειδή κρυώσει. Τώρα είναι βράδυ, είναι αργά. Εντάξει. Αν το κάνουν το πρωί, ναι, θα συνεχίσουν μέχρι το απόγευμα. Πρέπει να κρυώσει, να κάτσει κάτω το χώμα για να μπορέσουν να συνεχίσουν να πιάσουν καθαρά το μούστο. Φίλες και φίλοι μου, ο μούστος μας έμεινε κρύωσε, τον έκαναμε ψες. Σήμερα θα τον μεταγγίσω σε άλλη κατσαρόλα
Πάμε, εν τον κουνάμε πολύ δυνατά για να μην ανακατευτεί το χώμα με το μουστο. Πάμε. Προσεκτικά. Προσεκτικά. Αυτό, ναι. Αυτό είναι. Διαυγές. Είναι σκούρος. Τα σταφύλια μας ήταν μαύρα και αυτόν είναι και ο μουστος. Από αυτό μπορούμε να πιούμε τώρα. Να τον μεταγγίσουμε ακόμα 1-2 φορές, να τον αφήσω καμιά ώρα να κάτσει και θα το ξαναμεταγγίσω 1-2 φορές, να είμαι σίγουρη ότι, Μιχάλη μου δείτε καθαρός από κάτω, έμεινε μόνο έκατσε από κάτω το χώμα. Ναι, κόλλησε, επειδή έμεινε πολύ ώρα. Βλέπεις το. Ναι. Εδώ. Ναι, αυτό είναι το χώμα. Αυτό είναι το χώμα, έκατσε από κάτω, καθάρισα τον καλά όμως. Έχει και το άρωμα του που βάλαμε λίγο γκιούλι. Είδες είναι τα ωραία που καθάρισε, που έκατσε από κάτω το χώμα. Θα πλύνω την κατσαρόλα μου, θα τον αφήσω τώρα να ηρεμήσει καμιά ώρα, να κάτσει ό,τι είναι να κάτσει και θα το ξαναμεταγγίσω στην κατσαρόλα μου την καθαρή. Αν δω ότι δεν βγάλει τίποτα, θα το κάνω το παλουζέ μου. Το παλουζέ, το σουτζούκο, αλλά μπορούμε, Μιχάλη μου, να τον αποθηκεύσουμε και στο ψυγείο για 1-2 μέρες, να τον πίνουμε σαν χειμώνι, να τον χρησιμοποιήσουμε, τέλος πάντων. Ναι. Αν όμως θα τον αφήσουμε για καιρό, πάει για 1 χρόνο μέχρι τη νέα τη χρονιά. Μέσα στην κατάψυξη. Στην κατάψυξη θα το βάλω σε μπουκάλες, δεν γεμίζουμε ως πάνω τις μπουκάλες. Αφήνουμε χώρο διότι να γίνει πάγο και μπορεί να μας... Κατά προτίμηση πλαστικές μπουκάλες. Ναι, πλαστικές βάζουμε και τον αποθηκεύουμε στην κατάψυξή μας. Και όποτε θέλουμε βγάζουμε, εγώ ως συνήθως Μιχάλη χρησιμοποιώ τον στις νηστείες. Ξέρεις, είναι ωραία κρέμα. Και όταν έχουμε τραπέζι με καλεσμένους. Ακριβώς, σήμερα θα κάνω γιατί περιμένω τους κουμπάρους μου. Ευκαιρία που μου μάζεψε ο Μιχάλης να καλά. Παρόλο που εγώ μου τη διαδικασία. Είχες άλλες δουλειές. Είχα άλλες δουλειές. Τελικά το ευχαριστηθήκαμε και το απολαύσαμε. Οι σηκώπιτες σου είναι εδώ. Οι σηκώπιτες μου είναι έτοιμες. Θα τις αφήσω και λίγο σήμερα. Φίλες μου, θα τον ξαναμεταγγίσεις. Ναι. Δεν τα καθαρώ. Καθάρισε, σιγά σιγά, χαμηλώς το λίγο πιο χαμηλά. Δεν την καθαρώ, Μιχάλη. Ναι. Άντε, θα πιω και ένα ποτηράκι. Μιχάλη, με να το ξαναμεταγγίσουμε. Ακόμα μια φορά. Νομίζω λίγο μια φορά. Να δω. Έχει ακόμα λίγο χώμα. Εντάξει, καλά. Να το ξανακάμουμε, να είμαστε σίγουροι ότι και για τρίτη φορά. Για τρίτη φορά. Άρα θα πάει τώρα να μείνει μία ώρα. Μία ώρα να κάτσει όπως έκατσε τώρα και θα το έχουμε καθαρό κρυσταλλίνο. Ωραία. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, αυτός είναι μουστος. Επειδή είναι γλυκός, προσθέσαμε και λίγο κρύο νερό μέσα. Ή παγάκια. Εις υγεία σας. Είναι μία απόλαυση, πραγματική απόλαυση. Υγεία και πάλι. Νέκταρα. Θέλει να τον πεις μονορούφι. Είναι νέκταρ, πράγματι. Είναι απόλαυση, αλλά θα τον απολαύσω έτσι λίγο πιο σιγά. Δε τι ωραίος που έγινε. Στην υγειά μας, στην υγειά του κόσμου όλου. Άντε φίλες μου. Για τρίτη φορά μετάγγιση. Μιχάλη δε. Καθαρότατος. Λοιπόν. Άσε από κάτω της κατσαρόλας που καθαρή. Ναι, τελείως καθαρή. Πρέπει να είναι καθαρή, φίλε μου. Είδες τη βάση της κατσαρόλας. Μάλιστα, δεν πάει όλος. Εντάξει. Μείνε, τούτο θέλω, έτσι. Τι κάνεις, Λίζα? Κάνω τη μουσταλευριλά, Μιχάλη, με το μουστο. Τη δείχνω μες σε άλλο βίντεο. Αλλά για υπενθύμηση, εδώ έχω βάλει 7 ποτήρια μουστο, καθαρό μουστο. Των 200 ml. Δηλαδή 1400 ml μουστο. Ναι, να το φιόλιο, να μην το πάξω. Και 7 μεγάλες κουταλιές, κάθε κουταλιά 25 γραμμάρια. Τι κουταλιές, αλεύρι? Αλεύρι, χωριάτικο. Χωριάτικο. Να το χαμηλώσουμε. Τώρα προς το τέλος θα βάλω λίγη μαστίχα, θα βάλω ένα φακελάκι βανίλια και λίγη μαστίχα και το ανθόνερο μου. Εδώ έχω λίγο ανθόνερο στην πιατέλα, το περίσσευμα θα το ρίξω, ήδη Μιχάλη μου εδώ. Μέσα στην κατσαρόλα με το... Το μπει και φύ γίνεται. Είδες τις γραμμούλες? Ναι, είναι έτοιμος. Άρα θα μπορούσαμε να τα δείξουμε από την αρχή όλα.
Μα αφού έχουμε το άλλο βίντεο. Άρα θα τον περιμένεις τώρα να κάνει φουσκάλες. Έκαμε ιδιαίτες. Και να το ρίξεις στην πιατέλα. Ναι, είδα τη να βάλω φουσκάλα. προς το τέλος, θα βάλω τα αρωματικά μου. Χαμήλωσες τη φωτιά, φαντάζομαι. Χαμήλωσα την. Στο πιο χαμηλό. Ναι. Θέλεις να τα πω μια επανάληψη? Σχολείς. Φίλες μου, εδώ είχα 7 ποτήρια μούστον καθαρό. Το μισό το μούστο, ενώ ήταν κρύος, τον χρησιμοποίησα για να κάνω το χυλό μου. Διάλυσες μέσα το αλεύρι. Το αλεύρι. 7 γεμάτες κουταλιές. 25 γραμμάρια η κάθε κουταλιά. Άρα χρησιμοποίησες 175 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο. Μέσα σε εκείνον το κρύο των μούστων διάλυσα το αλεύρι και το έκανα χυλό. Το άλλο ο μούστος που έμεινε στην κατσαρόλα μου τον έβρασα. Και εδώ είναι έτοιμος, Μιχάλη μου. Να, το φέρνεις από τη φωτιά. Φεύγω. Και έριξα με το σουρωτήρι μου το χυλό μέσα και τον διέλυσα. Και έτσι γρήγορα έπηξε. Ακριβώς, αυτή είναι η διαδικασία. Τώρα το αθώο νερό που μένει στην πιατέλα μου να το ρίξω μέσα για άρωμα. Θα προσθέσω ένα φακελάκι. Είναι μαστίχα. Μαστίχα. Θα βάλω πολύ μαστίχα, διότι είναι μεγάλη ποσότητα μου. Θα βάλω 2,5 γραμμάρια. Τη βανίλια όμως να τη βάλω όλη για άρωμα. Και ανακατεύω προς το τέλος. Μιχάλη μου, άμα να αρχίσει και κάνει τούστες γραμμούλες, είναι τελειωμένος οι κρέμες μας. Βλέπεις? Πάει ακόμα λίγο και... Ναι. Αν δούμε και είναι πηχτός, έχουμε να αφήνουμε πάντα λίγο μούστο. Και τον αραιώνουμε. Προσθέτεις λίγο μούστο. Ναι, τον πίνει κιόλας. Πάντα εγώ αφήνω. Ναι, ειδικά όταν φτιάχνουμε σουσούκο, στα επόμενα βουτήματα τον αραιώνεις με νέο μούστο. Ακριβώς. Παρόλο που θα κάνουμε τις φυσαλίδες τούτες, είναι καλό να συνεχίσουμε να τον ανακατεύουμε, γιατί γυαλίζει, γίνεται ωραίος. Για λίγο ακόμα δηλαδή. Ναι. Χωρίς τον γυαλίζει. Ναι. Παίρνει έναν ωραίο χρώμα. Και θα τον απολαύσουμε όταν θα έρθει ο φίλος και κουμπάρος Κύπρος και Άννα. Παρόλο που έσβησε στη φωτιά, επειδή είναι ηλεκτρική η κουζίνα, ακόμα κάνει φυσαλίδες. Είναι καλή η συστάση του. Η αναλογία είναι καλή. Ωραία, πάει στην κατέλα μας. Ναι. Αυτό τον ένα το σχάει ο Μιχάλης που μείνει από κάτω. Έλα, σωστά, λίγο. Εντάξει. Άρα έχει σπάσει καρύδια. Όχι, έσπασε το Μιχάλη στα καρύδια μας. Ναι, εντάξει. Αλλά τα πέρασες που το πλεντεράκι. Ναι. Μπορείτε να βάλετε κούνες. Αμυγδάλου. Όχι που βάλω σουσάμι, Μιχάλη, με κανέλα. Έχει διάφορα. Εμείς στην Κύπρο, ως συνήθως, εγκούνες που βάλουμε. Είναι καρυδιού. Ναι, είναι καρυδιού. Και όταν κρυώσει. Ψυγείο. Θα πάει και στο ψυγείο. Ναι. Αν θα κάνουμε κιοφτέρκα, αν είναι πολλή ποσότητά μας, δεν θα βάλουμε γκούνες. Μάλιστα. Τα κιοφτέρκα είναι αποξηραμένη μουσταλευριά, σε κομμάτια. Σε κομμάτια, μπράβο. Βάρτα όλα να τα απολαύσουμε. Κάνουμε τα τσιτσιλίου. Θέλεις και λίγο να μπουν μέσα, να μην πεφτούν. Πάντως είναι απίθανος, φουμίζω το μόνοι μου. Αλλά διά μου τη μυρωδιά μου, Μιχάλη, εγώ καταλάβω τα και από την υφή της κρέμας που κάνω. Αλλά και από τη μυρωδιά, έχεις ισχυρή μύτη. Ναι. Το κόψιμο φαίνεται... Είναι άσπρα στα φιλιοξένα. Μαύρα. Ποιος είναι να δοκιμάσει, έλα τούλα. Κούλη να φάει και εσύ. Να φάω για εγώ λίγο. Έλα. Ξεκινά εσύ να φάει και όσο... Μα να ακούσες να που κάναμε χτες, εσύ να με στα φιλία. Άντε ρε κουλή, πέμε να δούμε. Τι λέει η γεύση του. Που είσαι δύσκολος. Δύσκολος, ναι. Έβαλε στον κούλι, τώρα να σου πει πως είναι καλό. Ναι μωρέ. Γλυκίζ όλα. Εγκλυζείς. Τα γλυκίζεις για τον κούλι. Εγκλυζείς ρε κουλή. Έτσι πρέπει. Και η κούνα που πάνω είναι πολύ. Πολύ. Όχι ρε κουλή, μπράβο ρε. Κάμνεις για διαφήμιση ρε. Βάλουμε κούλου. Επάντησες. Πολύ η κούνα λαλή. Ρε και άλλη να σε ρε. Ναι, η κούνα όσο πιο πολύ είναι τόσο πιο... Είναι μπράμα. Είναι έφα εγώ που την μαΐρισα. Εγώ έφα τον που την μαΐρισα. Πρωί τον έκανα. Κουμέρα πραγματικά. Ποιον έβαλαμε, τουλά. Μα είπα θα το φάει ούλος ο άντρας μου, πως έτσι θα του αρέσει, αλλά τελικά για να τον τρώει σημαίνει ότι είναι καλός. Καλά ωραίο κουμπάρ. Πράγματι. Εγώ ξέρω διότι λέω σου έφα τον που την μαΐρισα. Έβαλε και λίγο. Έβαλα, ναι έβαλε.
Έβαλα καρύθια σπασμένα μέσα στη μαΐρισσα κουμπάρε μου έτσι βραστός και απόλαυσα τον. Είναι και ένα άλλο λίγα καρύθια να βάλεις πάνω. Ο ένας είναι πολλά, ο άλλος είναι λίγα. Και μαγμούς του. Και μαγμούς του. Ένα σου πάρει να βάλω σκέφτορα άλλη φορά. Και καθένα όλοι πάνω. Α, είδες τη λύση. Όπως παίρνουν το μαχαλεπί με το ζάχαρη δίπλα. Βάλε όσο θέλεις. Όσο θέλεις. Καλή έλα. Το κούλι, ο κούλις. Ο κούλις πόνο δύσκολος. Να πει ναι. Να μας έβρει το ελάττωμα. Να βάζει το γούστο. Περιμένω ρε κουλί. Την ώρα που σηκώστηκα Βάλετε πάνω σε μεκούνες. Όχι, τώρα είναι να μας πει για τους αθούς, αν είναι καλή. Δοκίμας τον και περιμένεις ρε Θέλει συνοδεία. Εντάξει. Γίνεται να φάει μόνο του. Θέλει συνοδεία, βάλε ρε. Στη εύκο ρε. Έλα λουδί. Α, όχι είναι ο Κούλης. Ούλοι είναι να καρτερούν τον κούλι να κάνει κριτική. Θα μάθουν όλοι ποιος είναι ο Κούλης. Είναι τόσο Κούλης, είναι τόσο Κούλης. Τόσο λιγότερο ρε. Κουνέλι δεν έβαλετε. Να βάλουμε. Θα το πιάσω να περάσω εγώ από τον καθένα να βάλει καλό. Να μην τους σηκώσουμε. Εγώ αρχίζω. Κύριε τα κολοκούτια, έβαλες. Γεια σας. Καλώς ευρεθήκαμε. Βεβαίως, καλώς ευρεθήκαμε. Είσαστε προσκεκλημένοι μας. Για σουβλάκι του Άκη. Για σουβλάκι του Άκη και κλέφτικο του Άκη. Ωραία. Είναι η ώρα του δικαίου. Μετά από την κούραση να μαζέψουμε, να αλέσουμε τα σταφύλια και να καθαρίσουμε το χυμό να γίνει αυτός ο υπέροχος μούστος, είναι ευλογία να έχουμε έναν τέτοιο ποτήρι στο χέρι μας και να το απολαμβάνουμε. Αν έχετε σταφύλια φίλοι και φίλες, μπείτε σε αυτή τη διαδικασία και απολαύστε μούστο. Είτε στο ποτήρι σας, είτε ως μουσταλευριά και κάποιοι είτε ως έψιμα. Όχι, μπορεί να γίνει και έψιμα. Μπορείτε επίσης να τον κάνετε. Έψιμα σταφυλιού. Ακριβώς. Όπως τη διαδικασία που έκανα το έψιμα σίκου. Μετά από εδώ, με τη διαδικασία που δείχνουμε στο σηκώμενο, θα γίνει το πετιμέζι.